φίλε μου. Έλα, τι έγινε? Τι έχουμε? Παιδιά, πόσο καιρό. Φίλε, να ξέρεις τι μας ζητάει το κοινό, Από πού ήρθες με το... Έχεις βάλει τσάπα. Λοιπόν, άκου. Με ρώτησε αν έχω φέρει αλυσογράναζα, γιατί εγώ θα δείξω σε τι κατάσταση είναι το μηχανάκι. Για πολλωστή φορά. Λοιπόν, αυτό που θέλω να σου πω on camera είναι πρώτον, δεν ήξερα ότι θα φτιάξουμε το βίντεο και ενώ μου είπες να πάρω γρανάζι, όχι αλυσογράναζα, για να φτιάξουμε το γρανάζι που θα δείξω, είπαμε σε τι κατάσταση είναι. Δεν έχω γρανάζι. Ίσως κάτι από από τα στόκ που έχουμε στην αποθήκη κάνει, γιατί αυτό παρά είναι χάλια. Πρώτον. Δεύτερον. Εγώ ξέρω πόσο καιρό είναι έτσι. Λοιπόν, είχα πάρει ανταλλακτικό. Από εδώ ήρθες. Νίρμπουρινγκ, ήρθα από το Νίρμπουρινγκ. Λοιπόν, φίλε, είχα πάρει ανταλλακτικό. Ναι. Το καπάκι. Όσο βλέπω. Για να βλέπουμε αν υπάρχει διαρροή. Όσο βλέπω. Άμα ήταν κλειστό, πώς θα το βλέπα. Λοιπόν, Όσο παρατηρώ γίνεται και καλύτερο. λοιπόν. Επίσης, αυτό που προσπαθώ τόσο να σου πω, το φανάρι πίσω. Ναι. Είχα πάρει ολόκληρο. Βασικά, όχι, ο προηγούμενος μου είχε δώσει όλο το σετ. Και έβγαλα το κρίσταλο για να το βάλω και δεν έμπαινε. Ήθελε όλη τη βάση. Και εγώ έφερα μόνο το κρίσταλο μαζί. Οπότε ίσως μου βρεις, έχεις λάμπα να μου βάλεις. Να ξυλώσουμε κανένα αμάξι της γειτονιά. Αυτή η τσάντα είναι η τσάντα που είχα από την Νορβηγία, που την είχε ο Πέτρος. 2 μήνες τώρα. Ναι. Λοιπόν, κάτσε να λύσουμε εδώ. Να γίνει το κλασικό. Αυτό το σκηνή είναι το σκηνή που έχω αφήσει 3 χρόνια από τον προηγούμενο ιδιοκτήτη δεμένο πίσω στη Σχάρα και είναι από τις πρώτες φορές, δεν θυμάμαι αν το έχω ξαναχρησιμοποιήσει, ίσως είναι η πρώτη φορά που μου έβαλε, φίλε, με έσωσε αυτό εδώ το σκηνάκι. Βοήθαμε λίγο με το στάμπ, θα φύγει. Εννοείται ότι αυτό διπλώνεται. Πρέπει να ξαναμπεί στη θέση του. Ναι, γιατί καταρχάς μπορεί να μας βλέπει, να βλέπει το βίντεο προηγούμενος ιδιοκτήτης. Προηγούμενος ιδιοκτήτης πρέπει να κλαίει μόνο κάθε φορά. Πρέπει να είναι ακριβώς όπως ήταν, ρε μαλάκα. Πρέπει να δούμε από παλιότερα βίντεο όπως ήταν. Να το κάνεις τσιλικό. Να κάνω τσίλικο, θέλω να τραβήξεις λίγο. Έλα ένα κοντινό. Μαλάκα, κοίτα την ασφάλεια. Μαλάκα. Τι νομίζεις? Στην τύχη ήρθες. Είναι πραγματικά, δεν το έκανα για το βίντεο, είναι αλήθεια στην τύχη. Σπύρος, βάλε την ασφάλεια να πάω να πάρω μπύρες. Νίκος, πάρε τον Μπέβερλι. Έλα, τεχνολόγια! Τεχνολόγια! Πες μου ότι είσαι φίλος σου, χωρίς να μου πεις ότι είσαι φίλος μου. Ασέρμπης κράνος, ενδοεπικοινωνία τέμου. Ασέρμπης κράνος, ενδοεπικοινωνία τέμου. Αρχοντιά, αρχοντιά. Τίποτα, φίλε. Μπέβερλι και Κρόους. Τίποτα άλλο. Τη ζωή μου να έκανα. Έρχονται κάτι τέτοιες στιγμές που αναρωτιέμαι πραγματικά, γιατί είμαι και κάποιας ηλικίας πλέον, τι κάνω με το GLX. Όλοι μου οι φίλοι, μα όλοι, με ρωτάνε πώς αντέχω και η αλήθεια είναι ότι ούτε εγώ ξέρω πώς. Τι ψάχνουμε? Ω, να δούμε πως έχουμε αλυσογράναζο, ξέρω εγώ. Αλυσιδογράναζο να είμαι. Αλυσογράναζο να είμαι. Εδώ ο Νίκος έχει αναβαθμίσει λίγο την αποθήκη. Κοίτα εδώ, ενιδρίο. Ποιος το σκέφτηκε αυτό καν? Κοίτα. Ο ανεβιστήρας με το Πάρκινσον που σου φαίνεται. Ελάτε να τα πάρετε! Ελάτε να τα πάρετε! Ελάτε! Να σου πω κάτι, είσαι για σοβαρό cancel. Ρε φίλε, τώρα κοίτα εδώ, τι elegant είναι αυτό, τι είναι αυτό εδώ τώρα? Σποτάκια εδώ, ιστορίες. Όλα τακτοποιημένα, μαλάκα, κοίτα εδώ.
Το πιο άχρηστο πράγμα εδώ μέσα είναι το παπί. Ακόμα και αυτό εδώ που κρατάει τη σκούπα. Λοιπόν, γράψτε μας στα σχόλια ποιος είναι αυτός με την μπλε κορδέλα. Φίλε, κοίτα πως είναι το γρανάζι. Μπαταρία το μηχανάκι έχει. Τι τα έβγαλες? Τα βρήκα. Ρε μαλάκα, ούτε καν. Καταρχάς αυτά είναι γνήσια. Stanley, να σου πω, το ξεχνάς. Δεν μπαίνει αυτό πάνω στο μηχανάκι. Τέπο. Γιατί ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, είσαι τρελός. δεν έχεις, μαλάκα. Θα πάρω ημιτασιόν. Τι είναι αυτό εδώ. Τι θα πάρω, το γνήσιο, το Stanley. Ναι. Θα μου το φάνε. Θα είναι το πιο ακριβό πράγμα πάνω σε αυτό το μηχανάκι μετά. Πετάξουμε και μια ντρονιά από εδώ. Take off. Home point updated. Γεια! Home point updated. Άμα πας λίγο πιο πάνω από την πολυκατοικία, Ναι. φαίνεται και θάλασσα, φαίνεται και ο Παρθενώνας. Ξέρεις τι λέω, να βάλουμε αυτό που είναι στη Βραζιλία, το έχεις δει ένα TikTok που λέει I wanna buy you, I said I'll bet and I wanna do Havaiana. Λοιπόν I wanna buy you, I said I'll bet and I wanna do Havaiana. Γρανάζι βρήκαμε! Άλλη μια φορά Ναι, Ιγκλές, καθάρισε ο Νικολάς. που θα πάρουμε από το τέτοιο. Ποιο? Αν δεν είναι μοδότη, εδώ δεν. Εγώ θα σου πω. Λοιπόν, θέλουμε ένα 17, 14 και 23. Ναι, αλήθεια. Για. Θυμάμαι γιατί το είχα λύσει τις προάλλες για να τεντώσω την αλυσίδα χωρίς κανένα νόημα τελικά. Για πάντα βάλε 22. Ρε, σου λέει 23 είναι. 23 ρε μαλάκα. Ω! Ρε μαλάκα, αυτό είναι, κοίτα πόσο τσαρούχι είναι αυτό, κοίτα πως είναι. Τι είναι αυτό, αυτό μπαίνει και σε... Δεν έχουμε. Έχουμε. Αυτό τι είναι το... Πρέπει να είναι τέρας αυτό, Αυτό είναι μεγάλο ρε. Είναι μεγάλο ρε. Αυτό είναι μεγάλο, ρε. Γιέι. Έχει δυναμόκλειδο. Παίζει να μην έχει δει ούτε από το εργοστάσιο δυναμόκλειδο αυτό. Να δούμε ρε φίλε πόσα γρανάζια είναι πρώτα. Δόντια. Πόσα. Τι σε πειράζει. Εντάξει, μην είναι κοντό ρε μαλάκα, θα κάνω ταξίδι με το μηχανάκι. Γέλασες, Έδωσα ένα spoil, έκανα μικρό για το επόμενο βίντεο. Βασικά όχι επόμενο, για ερχόμενο βίντεο. Το μηχανάκι θα κάνει ταξίδι. Είσαι σίγουρος γι' αυτό. Σας το λέω. Καλά, ταξίδι ρε μαλάκα, και από το Παπάγου που μένω μέχρι τη Βάρη που πήγα και μετά εδώ ταξίδι θεωρείται. Ταξίδι ρε γι' αυτό. Αλλά τα χιλιόμετρα που θέλω να κάνω, ωραία, να δώσω, βασικά όχι δεν θα πω τίποτα. Θα ξεκινήσω. Όχι! Θα ψήσω το ψάρι στα χείλη. Πες μου ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα, σκαμπότα είναι. Δεν στέλνω από γελάς. Τα έχω όλα τώρα. Δεν κάνει δουλειά αυτό. Ο ανεμιστές θα το Ωραία μαλάκα, τι κάνουμε ρε μαλάκα πάλι. Τζιελεξάρα παιδιά, πώς τη βλέπετε εδώ? Μετά από τούμπα, κοίτα τον μπροστινό που είναι λίγο στραβό, λίγο έτσι. Κάθε φορά που βλέπω αυτό το μηχανάκι αναρωτιέμαι πώς γίνεται να μου αρέσει τόσο όταν το βλέπω. Δηλαδή, πώς είναι κάτι μανάδες που βλέπουν τα παιδιά τους τα πιο ωραία του σχολείου Και έχουν τον Κουασιμόδο. και είναι όντως τα πιο ωραία παιδιά σαν εμένα και εσένα και τις μανάδες μας. Αυτό πότε θα βγει στο δρομονικό? Όταν μαζέψουμε τα πράγματα που έχω δώσει για σένα. Α, μετράει. 39. 39. Και το καλύτερο ποιο είναι, κοίτα. Απλά δεν ήμουν σίγουρος, αλλά το γράφει. Ένα λεμονάκι θέλει, αλλά για σένα είναι. Ταμάμ. Μπριλάντι. Αυτό έχει περάσει δύσκολα. Η μπανάνα. Oh yeah. 23 είναι. Είδες που τα έλεγα. Πόσα χρόνια ρε μαλάκα ασχολείσαι με τα GLX μου και με τις αηδίες μου. Εδώ. Τι? Τι. Οχ. Κοίτα εδώ τη λατερνά. 35 είναι αυτό. Τι είναι? 35. Να σου πω, εδώ τα κύματα τι είναι.
Θα γίνει πολύ κοντό ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, να σου πω κάτι, δεν γίνεται. Πρέπει να πάω πάρεις. Να βάλουμε τώρα το 39 πίσω και να πάω να πάρω ένα 15, θα γίνει κοντό πάλι. Ρε φίλε τώρα τι... αλλάξεις το μπροστά. Ναι, αλλά... Όχι μαλάκα, αλλάξεις ένα πίσω. Θα πάρεις ένα πίσω. Θα πάρεις τη λάστιχα. Εδώ. Λάστιχα. Τα λάστιχα μέσα. Γιατί? Ποια λάστιχα? σε Μούχε. Α, σε είναι μπλοκ. Να σου πει τα πάλι. Πότε πήγε, από στο κιλοφάναρο. Να σου το βάλω αυτό τώρα να πας να κάνεις κάποια σούζα. Δεσμεύεσαι να ξανακάνεις βίντεο μαζί μου στο κανάλι μου! Αρκεί να πας και. Αρκεί να πας Ήθελα και. είναι καινούργια ραμμένη, Κάτσε καλά σου λέω φιλαράκι για το ταξίδι που θα κάνω, να είμαι άνετος. Να είναι άνετος ο κόλος μου να είμαι, έτσι. Για λίγο, Είναι πιο μακριά τα δόντια που έχει μέσα, ρε. Λίγο ακόμα θέλει. Δεν θα παίρνει νερό, ρε μαλάκα. Δεν θα πάρει τίποτα. Με το μαχαίρι. Έλα μωρέ τρελέ. Περνάμε. Έτσι. Όλα ρε φίλε. Έλα, επειδή οι φήμες λένε ότι δεν κάνεις τίποτα έτσι. Ρε μα... Έλα μη μου κάνεις τώρα το ζόρικο. Πόσα δάχτυλα έχω τώρα? Πόσα θα έχω μετά το βίντεο? Άμα βάλεις πρώτο το γρανάζι και μετά το χωνέψεις, κατάλαβες, να μπουνε πρώτα τα δόντια. Μπήκε. Περίμενε. Από μπροστά λύνει να έρθει πίσω. Να τρυπήσουμε λίγο το ψαλίδι. Σβάσεις μοτέ. Έλα ρε μαλάκα, μπήκε για λίγο. Είναι 4 γρανάζια πίσω κοντύτερο και είναι και ο τροχός τέρμα μπροστά. Το μηχανάκι θα κάνεις έτσι και θα κάνει πάνω με τετάρτη. Τσίλια, όλα στην τσίλια. Δεν καμία περιπέτεια αυτό το μηχανάκι. Και για να αποδείξουμε ότι εμπιστευόμαστε αυτά που φτιάχνουμε, ανεβαίνουμε κιόλας. Και δικάβαλο. Πάμε. We'll be right back.